Γεια σας φίλοι και φίλες. Θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους καλές διακοπές. Ο μήνας Αύγουστος είναι ένας μήνας ο οποίος μας προσφέρει ξεκούραση σώματος και πνεύματος. Σε όποιο μέρος και αν έχετε πάει δεν έχει σημασία αυτό. Αυτό που θα ήθελα να πω όμως είναι να φροντίσετε να ξεκουράσετε το μυαλό σας. Γιατί ο μήνας Αύγουστος είναι ένας μήνας ο οποίος είναι μήνας διαλογισμού και μήνας των μεγάλων αποφάσεων. Πολλές φορές θα έχετε παρατηρήσει ότι επηρεαζόμενοι από κάποιες καταστάσεις που βλέπουμε, που βιώνουμε στις διακοπές μας, ανατοποθετούμε τα κουτάκια του μυαλού μας για το τι πρέπει να κάνουμε από Σεπτέμβριο, από τη νέα σεζόν, έτσι ώστε να προσφέρουμε περισσότερα στην οικογένειά μας, να έχουμε ευημερία, υγεία, ευτυχία και όλα τα καλά. Πολλές φορές επηρεαζόμενοι είτε από πρόσωπα είτε από καταστάσεις, κατά την περίοδο των διακοπών, έχουμε την διάβγεια να πάρουμε αποφάσεις οι οποίες θα μας οδηγήσουν σε ένα καλύτερο μέλλον. Βέβαια, κατά την περίοδο της ηρεμίας υπάρχουν και τα ελληνικά φαινόμενα των κατά τα άλλα συμπαθέστατων μαμάδων που φωνάζουν όλη μέρα στην παραλία κυνηγώντας τα κακομαθημένα παιδιά και στο τέλος την πληρώνει ο άμυρος ο σύζυγος που πίνει το καφεδάκι του με κλειστά τα μάτια. Σας παρακαλώ πολύ, μη φωνάζετε στα παιδιά σας. Όπως λέω και στο σεμινάριό μου Αρχές για το μέλλον, τα παιδιά δεν είναι κουφά. Ακούνε. Το να τους φωνάξεις, ένα πράγμα πετυχαίνεις και να τα μαλώσεις. Να τους εμφυτέψεις το φόβο μέσα τους και αυτός ο φόβος κάθε φορά που θα βρίσκονται σε μια δυσκολία στη ζωή τους θα τον ανακαλούν. Θα φοβούνται να ζητήσουν κάτι, να διεκδικήσουν. Και όταν δεν ζητάς, μαθαίνεις τους άλλους να μην σου δίνουν. Γι' αυτό σας παρακαλώ πολύ, μη φωνάζετε στα παιδιά, εξηγήστε τους, μιλήστε τους. Γιατί είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Δεν θυμάμαι να έχω δει μαμάδες οι οποίες έρχονται από το εξωτερικό για να κάνουν διακοπές με τα παιδιά τους, να φωνάζουν στην παραλία, να τα κυνηγάνε, να τα μαλώνουν. Έχουν μια άλλη κουλτούρα. Εντάξει, υπάρχουν και οι εξαιρέσεις, αλλά επειδή είναι ένα ελληνικό φαινόμενο που στο τέλος καταλήγει σε τσακωμό των ζευγαριών και αυτά και την πληρώνει ο σύζυγος και εγώ τρέχω όλη μέρα και κυνηγάω τα παιδιά και εσύ δεν κάνεις τίποτα και πίνεις τον καφέ σου και είσαι αραχτός. Προσέξτε να δείτε πόσο λάθος σκεπτικό είναι αυτό. Η μανούλα, η οποία εργάζεται καθημερινά, είναι μαμά, έχει καριέρα, δεν είναι κοντά στα παιδιά, τα μεγαλώνουν άλλοι, τα διαπαιδαγωγούν στο σχολείο, σε διάφορες δραστηριότητες, στα φροντιστήρια, οι παππούδες και τα παιδάκια δεν έχουν συνήθως κοντά τη μαμά για να τα καθοδηγήσει. Έτσι, οπότε, φωνάζοντας τα παιδιά, η μαμά νομίζει ότι αυτό που λέει θα γίνει πιο σημαντικό, θα την εκλάβουν πιο σοβαρά υπόψη της, επειδή ως γυναίκες έχετε την ιδιότητα, το χαρακτηριστικό να θέλετε να σας προσέχουν, νομίζουν οι περισσότερες γυναίκες και ειδικά οι μανούλες ότι φωνάζοντας και λέγοντας αυτό που θέλουν φωναχτά με έντονο τόνο, νομίζουν ότι θα πιάσει πιο πολύ τόπο, ότι θα γίνει πιο πολύ κατανοητό. Δεν είναι έτσι όμως. Στην πραγματικότητα λειτουργεί ανάποδα. Κάνετε κακό στα παιδιά. Θυμάμαι, θα σας πω τώρα έτσι ένα γρήγορο παράδειγμα. Ήμουν στην παραλία 3 ώρα το μεσημέρι, είχα αράξει, με είχε ψιλοπάρει έτσι και λίγο ο ύπνος. Ήμασταν όλοι χαλαροί και ήταν μια μαμά με ένα παιδάκι στα ντουζ και χαλάγανε τον κόσμο. Σηκώνομαι, πάω ευγενικά, της λέω, σας παρακαλώ πολύ. Πείτε στο παιδάκι να μην φωνάζει, λέω. Είναι μεσημέρι, ο κόσμος έχει χαλαρώσει. Παραπάνω είναι σπίτια, κοιμούνται. Δεν χρειάζεται να κάνετε ντουζ και να ξεσηκώνετε όλη την παραλία. Τι να κάνω, λέει, τι να το πω, λέει, παιδί είναι. Λέω, μα γι' αυτό επειδή είναι παιδί, πρέπει να του μιλήσετε. Δεν σας είπα να το μαλώσετε. Επειδή είναι παιδί, πρέπει να του μιλήσετε και να το κατευθύνετε. Και να του πείτε ότι αυτό που κάνει δεν είναι σωστό αυτή την ώρα να φωνάζει και να χαλάει τον κόσμο στα ντουζ. Έσκυψε το κεφάλι και έφυγε. Δεν ήθελα να την προσβάλλω. Ήθελα να της πω ότι να μιλήσει στο παιδί, μην το μαλώσει. Το παιδί δεν καταλαβαίνει και επειδή δεν καταλαβαίνει, έχει την ανάγκη να το συμβουλεύεις. Αν καταλάβαινε, δεν θα είχε την ανάγκη να του μιλήσει και να το συμβουλέψεις. Άρα λοιπόν, εσείς οι μανούλες που επιλέγετε αυτόν τον τρόπο να προσπαθείτε να επιβάλλετε την άποψή σας, την τάξη σας μέσω
της φωνής και το να μαλώνει τα παιδιά, αναθεωρήστε λίγο. Και όταν βλέπετε το σύζυγο, το σύντροφο και είναι σκεπτόμενος, πίνει τον καφέ του με κλειστά τα μάτια, δεν σημαίνει ότι εκείνο την ώρα αυτό που κάνει δεν είναι σημαντικό. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Οι μοναχοί στο Θιβέτ κάθονται ώρες ακίνητοι με κλειστά τα μάτια. Και οι τουρίστες που πάνε να τους δουν λένε «Α, κοίτα, μαμά, αυτός κοιμάται όρθιος». Δεν κοιμάται όρθιος. Δουλεύει με το μεγαλύτερο αντίπαλο που έχει στη ζωή του, που είναι ο εαυτός του, το μυαλό του. Και προσπαθεί να αποκτήσει ψυχική ηρεμία και καθαρότητα μυαλού για να έχει μια καλύτερη ζωή. Το να βλέπεις τον σύζυγό σου να είναι με κλειστά τα μάτια και να σκέφτεται, δεν σημαίνει ότι εκείνη την ώρα δεν δουλεύει. Εντάξει, δεν μιλάμε τώρα για την περίπτωση της απάθειας, έτσι μιλάμε βάσει λογικής. Η εξαίρεση δεν κάνει τον κανόνα, άρα εκείνη την ώρα που ο άλλος μπορεί να είναι με κλειστά τα μάτια, μπορεί να σκέφτεται πώς να δώσει περισσότερα στην οικογένειά του. Το τι πρέπει να κάνει για να προσφέρει στην οικογένειά του. Πώς να μεγαλώσει καλύτερα τα παιδιά του. Πώς να αποκτήσει πράγματα για να κάνει τη ζωή της οικογένειάς του πιο ευχάριστη. Άρα ας μην είμαστε των άκρων. Κλείνοντας αυτό το βίντεο και σας ευχαριστώ πολύ που το παρακολουθήσατε, θα ήθελα να σας πω, φροντίστε αυτό το μήνα να ξεκουράσετε το μυαλό. Είναι πολύ σημαντικό. Αν το μυαλό είναι κουρασμένο, είναι και το σώμα. Το σώμα ακολουθεί τη σκέψη. Να ξεκουράσετε το μυαλό, να έχετε καθαρή σκέψη, διάβγεια, για να πάρετε τις σωστές αποφάσεις από το Σεπτέμβρη, να κάνετε καλύτερη τη ζωή σας, να έχετε υγεία πάνω απ' όλα, ευτυχία και δημιουργία. Να είστε καλά, καλές διακοπές και να προσέχετε τον εαυτό σας, τις οικογένειές σας και τους ανθρώπους που σας αγαπάνε. Γεια σας.